Αναστάτωση έχουν προκαλέσει σε μία από τις πιο όμορφες και γραφικές συνοικίες της Ρόδου, την Μητρόπολη, οι συνεχόμενες διαρρήξεις σε καταστήματα και σπίτια. Είναι γεγονός πως η εγκληματικότητα στη Ρόδο έχει αυξηθεί δραματικά. Οι παλιές καλές ημέρες που οι άνθρωποι κοιμόντουσαν ξέγνιαστα στα σπίτια τους, χωρίς φόβο, αποτελούν πλέον παρελθόν και η αστυνομία φαίνεται να δυνατεί να καταστήλει όλες αυτές τις παρανομίες. Το αποτέλεσμα είναι οι συμπολίτες μας να φοβούνται ακόμα και για τη ζωή τους. Στα γραφικά σοκάκια της Μητρόπολης χρόνια τώρα είναι ένα από τα παλαιότερα περίπτερα στη Ρόδο. Τον τελευταίο όμως καιρό, όπως καταγγέλει ο ιδιοκτήτης, το περίπτερο έχει διαρριχθεί από τοξικομανείς πάνω από 4 φορές. 4 φορές τώρα, είναι τέταρτη φορά πριν λίγες μέρες που το ανοίξανε και ευτυχώς και είχαμε βάλει συναγερμό και χτύπησε και πήρα μόνο κάρτες που είχε μέσα και μερικά καμιά 30 πακέτα τσιγάρα. Την τελευταία φορά, την πρώτη τελευταία είχαν πάρει όλα τα σιγάρα και όλες τις κάρτες και ό,τι άλλα είχα ήδη μέσα. Είναι η τέταρτη φορά που γίνεται αυτό. Και πώς αισθάνεστε? Κοιμόμαστε και δεν μπορούμε να σχάσουμε. Περιμένουμε να χτυπήσει το τηλέφωνο να μας πούνε ότι άνοιξε το περίπτερο πάλι. Δεν περνάει κάποιος τη νύχτα, ξέρω, από εδώ ένα περιπολικό κάτι να δει ο άλλος ότι περνάει κάτι. Και όχι μόνο εγώ, δεν είναι μόνο εμένα, είναι και άλλα μαγαζιά εδώ τριγύρω που γίνεται αυτή η δουλειά. Κάθε μέρα κάτι μαθαίνουμε. Συνήθως ψάχνουν για λεφτά. Σιγάρα, κάρτες και λεφτά, ό,τι έχει μέσα. Το κάθε μαγαζί. Έχουν συλλάβει ποτέ κανέναν από αυτούς? Ναι, έχουν πιάσει κάποιον. Ήταν Έλληνες? Ήταν Έλληνας, αλλά ήταν το παιδί άρρωστο. Τοξικομανείς? Ναι, ήταν άρρωστο. Τι να του πάμε στο παιδί άρρωστο. Αυτοί θέλουν αυτά, να τον πάρουν σε ένα ίδρυμα το παιδί. Δεν είναι για να μένει έξω. Το περίπτερο της γειτονιάς βέβαια δεν είναι και το μόνο, αφού τα περισσότερα καταστήματα έχουν διαρριχθεί πάνω από μία φορά. Προχωρώντας πιο πάνω, ίδια ακριβώς εικόνα. Το παντοπολείο της περιοχής, όπως μας λέει η ιδιοκτήτρια, έχει διαρριχθεί 3 τουλάχιστον φορές από τοξικομανείς. Και τα σημάδια της διάρρηξης είναι εμφανή ακόμα στην πόρτα. Γιατί αυτόν τον τελευταίο καιρό έχει περίπου 1 χρόνο που γίνονται αυτές οι διαρρήξεις, διότι τα σπίτια τα παλιά έχουν μπει πάρα πολλά άτομα τα οποία είναι τοξικομανείς και κάνουν χρήση μέσα το βράδυ. Γίνεται χαμός, φασαρία, ό,τι φανταστείς. Το βράδυ τσακώνονται μέσα στο δρόμο, ανεβαίνουν πάνω στα σπίτια, ανοίγουν χωρίς να έχουν καμία αυτή. Ούτε φοβούνται ούτε τίποτε. Ο κόσμος δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ εδώ. Εμένα είναι η 3η φορά. Φοβάσαι να κοιμηθείς, δεν κοιμόμαστε. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Όπως μας καταγγέλνουν οι κάτοικοι της περιοχής, τα περισσότερα κρούσματα διαρρήξεων οφείλονται σε τοξικομανείς που έχουν κάνει κατάληψη στα εγκαταλελειμμένα κτίρια της περιοχής. Με την κάμερα του RED μπήκαμε σε ένα από αυτά τα σπίτια και γρήγορα είδαμε εικόνες σαν και αυτές που συναντήσαμε στη μεσαιωνική πόλη της Ρόδου. Τα σύνεργα του θανάτου ήταν και εδώ παρόν.